Γεια σας! Είμαστε στον οικισμό του Ρεοπανιδίου της Λίμνου για να σας παρουσιάσουμε ένα οικόπεδο 2.280 τετραγωνικών μέτρων. Βρίσκεται σε απόσταση 70 μέτρων από την κεντρική πλατεία. Ο οικισμός έχει τη δυνατότητα ανέγερσης έως και διόροφου κτηρίου. Το συγκεκριμένο ακίνητο ενιαίο χτίζει συνολικά 720 τετραγωνικά μέτρα για κατοικία ή τουριστικά καταλύματα και 1.408 τετραγωνικά μέτρα για ξενοδοχείο. Αν γίνει κατάτμιση σε δύο οικόπεδα, χτίζει 400 τετραγωνικά μέτρα για κατοικία ή τουριστικά καταλύματα και 792 τετραγωνικά μέτρα για ξενοδοχείο. Φτάνεις μόλις σε 7 λεπτά στην παραλία του Κότσινα, σε 9 λεπτά στο αεροδρόμιο του νησιού και σε 28 λεπτά στο λιμάνι της Μύρινας. Ένα ακόμη ακίνητο που αναλάβαμε αποκλειστικά, στην τιμή των 140.000 ευρώ. Αν θέλετε να το δείτε από κοντά, επικοινωνήστε μαζί μας.